Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ελπίζω να σας πήγε καλά το νέο έτος. Σήμερα το βίντεο δεν θα είναι λίγο διαφορετικό. Θέλω να σας πω μια ιστορία για αρχή που έπαθα εχθές. Το χθες βασικά, το χθες. Γι' αυτό και δεν συνέχισα να βγάζω βίντεο, γιατί είχα σκοπό να βγάλω βίντεο, αλλά μου την έβγαλα εξινό. Λοιπόν, καθώς είμαι στη Τσιμισκή και πάω να στρίψω Μητροπόλεω, Καλιχάριο που είμαι και τώρα, λίγο πιο στενό, πιο πίσω στενό. Εκεί έχει μια πιάτσα ταξί και ένας ταξιδής αποφασίζει να κόψει τον δρόμο χωρίς να βγάλει flash, χωρίς να κάνει τίποτα. Σταματάω και του λέω, τι κάνεις ρε φίλε, λέω, θα μας σκοτώσεις, λέω, πρωί. Και τι με λέει? Αδερφέ, λέει, εδώ είναι πιάτσα ταξί, λέει, μπορούμε να στρίψουμε, λέει, ό,τι ώρα θέλουμε. Ναι φίλε, ναι, δεν θέλω να βρίσω τώρα, κρατιέμαι. Ναι, μπορείς να στρίψεις ό,τι ώρα θέλεις, αλλά τουλάχιστον βγάλε ένα γαμημένο flash. Ένα flash, ρε φίλε. Να σε δω τη στιγμή για να κόψω εγώ ταχύτητα. Γιατί να έρθω να πέσω πάνω σου. Για το έτσι, με το γαμότο. Όχι ρε φίλε. Και που λες και που λέτε, αυτό το πράγμα έπαθα και δεν συνέχισα να τραβάω βίντεο, γιατί νευρίασα πάρα πολύ, μου χάλασε όλη την ημέρα. Λοιπόν, το story μου ήταν αυτό, σε γενικές γραμμές. Νευρίασα ρε φίλε, νευρίασα. Δηλαδή αυτοί νομίζουν ότι τους ανήκει όλο το οδικό δίκτυο. Όλο. Να, κοίταξε εδώ ένα να πούμε. Πάει να βγει χωρίς φλάς, χωρίς τίποτα. Μπράβο, ωραίος. Δεν θα κονάρω, δεν θα χαλάσω πάλι. Ελλάδα. Λοιπόν, ναι, αυτό ήταν η ιστορία που ήθελα να σας πω. Και το δεύτερο είναι, θέλω ρε παιδιά να μου πείτε, να με δώσετε λίγο όθηση και λίγο παραπάνω ιδέες το τι μπορώ να, γιατί είμαι καινούριος στο κανάλι μου, δηλαδή έχει 2 εβδομάδες που έχω ξεκινήσει όλο να άρχισε όλο αυτό με vlog και τέτοια, και θέλω να μου πείτε τι μου προτείνετε να κάνω. Δηλαδή εννοώ τι βίντεο να βγάλω, τι να λέω στο vlog. Κάτε μου και εσείς καμία ερώτηση, δηλαδή πάνω κάτω στα σχόλια, το τι σας ενδιαφέρει να μάθετε. Γενικά πέρα της μηχανής, όχι μόνο για το συγκεκριμένο το T-Max. Γενικά, ξέρω και από άλλα μηχανάκια. Ρωτήστε με να σας πω ακριβώς τι και πώς το θέλετε. Γι' αυτό να μου πείτε λίγο ρε παιδιά, να με καθοδηγήσετε λίγο. Όσοι είστε λίγο πιο εμπειροί από μένα. Δεν ζητάω τώρα βοήθεια από creators που έχουν 1 million subscribers κλπ. Γιατί αυτοί κάνουν πράγματα ακραία τα οποία δεν μπορώ να τα φτάσω εγώ. Ούτε σε budget, ούτε σε χρόνο και ούτε σε skills. Εγώ θέλω έτσι να έχουμε παιδί μου μια παρέα, να βγάζουμε κάνα βιντεάκι, να περνάμε ωραία, να κάνουμε την πλάκα μας, το χαβαλέ μας. Αυτό θέλω να μου πείτε λίγο. Κατάλαβες παιδί μου πως το εννοώ. Λίγο boost. Λίγο να μου πείτε τι να κάνω, τι βίντεο να βγάλω, πως θα πάρω παραπάνω subscribers, πως ένας που βλέπει το βίντεο μου θα μείνει από την αρχή μέχρι το τέλος του βίντεο μαζί μου. Να βλέπει το βίντεο δηλαδή, ένα χωρίς προβολής. Δεν με ενδιαφέρει εμένα να βγάλω χρήματα από το YouTube, να σου πω. Όχι, το κάνω για το χαβαλέ μου. Απλά ξέρεις, θέλω λίγο παραπάνω boost. Λίγο παραπάνω boost. Τι μαλάκας είσαι. Είπα δεν θα βρίσω, αλλά δεν μπορώ να κάνει τώρα φίλε όταν βλέπω κάτι τέτοια. Ναι, λοιπόν, στο θέμα μας θέλω να μου πείτε λίγο αυτά που είπα, 2-3 βήματα θέλω να με καθοδηγήσετε. Δεν ζητάω παραπάνω. Έτσι κι αλλιώς έχω και εγώ κάποιες ιδέες στο μυαλό μου να βγάλω άλλα 3-4 βιντεάκια έτσι με vlog. Αλλά ξέρεις, κάποια στιγμή οι ιδέες μου μπορεί να τελειώσουν. Μπορεί και όχι. Οπότε γιατί να μην πάρω άλλες 2-5-10 γνώμες το τι θα βοηθούσε το κανάλι μου ώστε να έχει μεγαλύτερη αφήγηση. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ από όσους το κάνουν και όσους βοηθήσουν. Πάρα πολύ. Ναι, αυτά σε γενικές γραμμές. Έχω κατέβει στο κέντρο, είναι 10:45 Τρίτη
Και παιδιά, τόση κίνηση που έχει, δεν περιγραφείτε, επειδή έχουν βάλει σε μαγαζιά όλα σε προσφορές, έχει βγει ο κόσμος έξω, έχει αμολυθεί και ό,τι προλάβει ο καθένας. Πραγματικά, ό,τι προλάβει ο καθένας έχει φτάσει. Και έχει άπειρη κίνηση. Άπειρη. Τώρα εγώ πάω να πάρω ένα καφεδάκι από τα φιλαράκια μου, το Tokyo Cafe Bar. Εδώ στην Ρομπόλεως είναι. Ασχολούνται πάρα πολύ αυτοί με τη Max. Ένας ο κάτοχος του μαγαζιού, του καταστήματος, είναι και μέλος από το Max Club Ελλάς. Πολύ καλό παιδί. Μια φορά άλλη μια ιστορία που σταμάτησα εκεί πέρα να πάρω καφέ και μου έσπασε το κλειδί μέσα. Πάω να το βάλω μπροστά και μου σπάει το κλειδί μέσα. Και τον είπα, ρε παιδί μου, τι μπορούμε να κάνουμε. Έφερε πέσες, έφερε τσιμπίδες, έφερε το ένα, έφερε το άλλο. Δυστυχώς δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Ρε φίλε, πάνω στη στροφή σταματάς. Πόσο βλάκας είσαι. Πάλι δεν κρατήθηκα, βλέπεις. Μ' αρέσει να βρίζω γενικά, αλλά έχω και δίκιο. Μόλις στρίψει, μπαλάρ, σταματάει. Τέλος πάντων, ναι, και είχε φέρει τσιμπίδες, είχε φέρει το ένα, είχε φέρει το άλλο. Τελικά δεν μπορούσαμε να βάλουμε άκρη. Οπότε το αφήσαμε και το πήγαμε σε ένα μάστορα, ο οποίος ασχολήθηκε πιο πολύ και μου το έβγαλε. Ναι, αυτό. Και αυτό που έλεγα, λοιπόν, τώρα μου βοηθήσετε να βρω ιδέες για τα βιντεάκια μου. Μπορείτε καλώς, ό,τι μπορεί ο καθένας. Δεν ζητάω να μου πείτε βήμα προς βήμα τι πρέπει να κάνω. Μια ιδέα, ρε παιδί μου. Κατάλαβες. Αυτά ήθελα να πω μια ιστορία, να σας ζητήσω μια χάρη. Τελικά είπαμε και δεύτερη ιστορία, τότε με το κλειδί. Αυτά λοιπόν. Σας αφήνω, παιδιά μου. Καλημέρα να έχετε. Καλές γιορτές. Και πάντα προσοχή στον δρόμο. Πάντα προσοχή. Όταν δίνουμε δεν οδηγάμε. Οδηγάμε πάντα με κράνος και οδηγάμε πάντα με προσοχή. Πάντα. Έλα φίλε μου, παίρνα. Πάμε. Όχι μαλακίες στον δρόμο. Μην το παίζετε μάγκες ή άλλους, γιατί μια στιγμή είσαι, στην άλλη δεν είσαι. Δυστυχώς έτσι είναι. Τι σε προστατεύει ένα κράνος. Μερικοί φοράνε και μπουφάν προστατευτικά, αλλά ρε φίλε, άμα έχεις μετοπική σύγκρουση με 150, 160, δεν μπορεί να φαράσει η πανοπλία του Αχιλλέα, δεν θα βοηθήσει σε τίποτα. Πίστεψε. Οπότε ένα κράνος που σε προστατεύει από το κεφάλι, το πιο σημαντικό βέβαια μέρος του σώματος είναι το κεφάλι, δεν διαφωνώ, αλλά έχεις μόνο αυτό να σε προστατεύει, οπότε προσοχή, προσοχή, πάρα πολύ προσοχή στον δρόμο. Αυτά, παιδιά μου. Καλημέρα και καλές γιορτές. Και κάτι άλλο που ξέχασα να σας πω. Κάτι άλλο που ξέχασα. Λοιπόν, κάντε subscribe στο κανάλι. Βλέπω το βίντεο μου προχθές που ανέβασα πήρε 1000 προβολές. Από τις 1000 προβολές οι 36 είναι μόνο εγγραμμένοι. Παιδιά, ένα κουμπάκι είναι, ένα subscribe. Δηλαδή, αυτό. Κάντε εγγραφή, δεν κοστίζει τίποτα, ενώ εμένα με κάνετε πολύ χαρούμενο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτά.